κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε Τοπικού Συμβουλίου, αγαπητοί χωριανοί, φίλες και φίλοι, εκ μέρους του Διοικητικού του Συλλόγου μας, σας καλωσορίζω στην απόψινή μας εκδήλωση που έχει σαν στόχο να αναβιώνουν τα ήθη και τα έθιμα για να θυμούνται οι παλιοί και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Να ανταμώνουμε με τους συνηθισμένους χωριανούς μας για την ψυχαγωγία των κατοίκων, της σύσφυξης σχέσεων. Και με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να σας ανακοινώσω: ο χωριανός μας, Γιάννης Σούλας, με συνεργασία του συλλόγου μας, ξεκινήσαμε μία ηλεκτρονική εφημερίδα. Μπορείτε όλοι σας να στέλνετε τα μηνύματά σας, τα προβλήματα του χωριού μας και ό,τι άλλο θέλετε. Μηνύματα που μας ενώνουν, όχι που μας χωρίζουν. Και τώρα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Θανάση Κάτσαρη για τη βοήθεια που προσφέρει στην εφημερίδα μας. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που με τον δικό σας τρόπο βοηθήσατε να γίνει αυτή η εκδήλωση. Δεν θέλω να σας ονομάσω γιατί το θεωρώ δημοκρασία. Πάντως, είστε πάντα όλοι κοντά στο σύλλογο και μας στηρίζετε και αυτό είναι προς τιμή σας και προς το καλό του χωριού μας. Όσο είστε εσείς κοντά μας, τόσο ο σύλλογος ανεβαίνει. Σας ευχαριστώ όλους. Καλή διασκέδαση.